πολεμιστές, καλώς ήρθατε πίσω. Η αληθινή δύναμη δεν πηγάζει από τον πλούτο, την κοινωνική θέση ή την επιρροή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, γεννιέται στο μυαλό. Ο κόσμος κυνηγά φευγαλαία σύμβολα, φανταχτερά αυτοκίνητα, επώνυμες ετικέτες, κούφια φήμη. Ωστόσο, οι περισσότεροι παραμένουν ψυχικά εύθραυστοι, καταραίουν κάτω από μια μόνο προσβολή, διαλύονται από μια οπισθοδρόμηση ή αμφισβητούν την αξία τους μετά από απόρριψη. Οι αυτοκρατορίες τους στηρίζονται σε εύθραυστα θεμέλια, επειδή έχουν παραμελήσει τον ακρογωνιαίο λίθο της δύναμης, τη ψυχική ανθεκτικότητα. Πριν από αιώνες, ο Μακιαβέλη αποκάλυψε μια διαχρονική αλήθεια: όσοι δεν καταφέρνουν να ελέγξουν το μυαλό τους θα είναι πάντα μαριονέτες για τους άλλους. Η πραγματική μάχη δεν είναι σε αίθουσες συνεδριάσεων ή σε πεδία μαχών. Διεξάγεται μέσα στο κρανίο σας. Όσοι θριαμβεύουν, τυθασεύοντας τα συναισθήματά τους, φημώνοντας την αυτοαμφισβήτηση και ελέγχοντας τις σκέψεις τους, κυβερνούν χωρίς να χρειάζονται θρόνο. Σήμερα, θα ανακαλύψετε 10 ομά μαθήματα για να σφυριλατήσετε ένα μυαλό που είναι ανέγγιχτο. Αυτά δεν είναι καθησυχαστικές κοινοτοπίες ή υποσχέσεις άνεσης. Αφορούν τον έλεγχο, την επιρροή και την ακλόνητη ψυχική δύναμη, μια νοοτροπία που σας κάνει αδιάβαστους, άθραυστους και άτρωτους στη χειραγώγηση. Σε αυτόν τον κόσμο, είστε είτε ο κυνηγός είτε ο κυνηγημένος. Οι πειθαρχημένοι ξεπερνούν τους απερίσκεπτους, οι ήρεμοι κατακτούν το χαοτικό και οι στρατηγικοί διαμορφώνουν τους παρορμητικούς. Αλλά να το μυστικό που δεν σας λένε, η αληθινή κυριαρχία ξεκινά από μέσα σας. Δεν μπορείτε να ηγηθείτε τον άλλον μέχρι να τυθασεύσετε τον εαυτό σας. Δεν μπορείτε να επηρεάσετε τον κόσμο ενώ είστε υποδουλωμένοι στα συναισθήματά σας. Και ποτέ δεν θα ξεπεράσετε τις μάζες αν σκέφτεστε όπως αυτές. Η ψυχική κυριαρχία είναι το απόλυτο όπλο, σιωπηλό, αόρατο και καταστροφικό. Αυτό το ταξίδι θα αντιμετωπίσει τους φόβους σας, θα αποκαλύψει τα ελαττώματά σας και θα διαλύσει τις ψευδαισθήσεις σας. Αλλά αν το δείτε μέχρι τέλους, θα αναδειχθείτε πιο κοφτεροί, πιο σταθεροί και πολύ πιο τρομεροί. Ένα καταξιωμένο μυαλό είναι άθικτο. Ας ξεκινήσουμε. Μάθημα 1. Ψυχική δύναμη πάνω από την εξωτερική κατάσταση. Ο κόσμος λατρεύει ρηχά σημάδια επιτυχίας, χρήματα, τίτλους, περιουσιακά στοιχεία, αλλά αυτές είναι εύθραυστες ψευδαισθήσεις. Ένας εκατομμυριούχος που πανικοβάλλεται στην κρίση είναι ανίσχυρος. Ένας άφραγκος στρατηγός που παραμένει ψύχρεμος κατέχει την πραγματική κυριαρχία. Ο Μακιαβέλη γνώριζε ότι οι εξωτερικές νίκες δεν σημαίνουν τίποτα χωρίς εσωτερικό έλεγχο. Δίδασκε ότι η τύχη μπορεί να διαμορφώσει τη μισή σας πορεία, αλλά ένα πειθαρχημένο μυαλό ελέγχει τα υπόλοιπα. Ένα δυνατό μυαλό λυγίζει τη μοίρα, μετατρέποντας τις αποτυχίες σε σκαλοπάτια και τον πόνο σε σκοπό. Ένα αδύναμο λυγίζει κάτω από το ίδιο φορτίο. Η διαφορά έγκυται στην αντίληψη, όχι στις περιστάσεις. Εκπαιδεύστε το μυαλό σας να ελέγχει τη σκέψη και το συναίσθημα και θα σταματήσετε να αντιδράτε στη ζωή, θα αρχίσετε να την κατευθύνετε. Η αληθινή δύναμη έρχεται όταν η εξωτερική επιβεβαίωση δεν σας καθορίζει πλέον. Όταν παραμένετε ήρεμοι ενώ οι άλλοι ξετυλίγονται, σίγουροι ενώ αμφιταλαντεύονται και συγκεντρωμένοι ενώ διστάζουν, γίνεστε δύναμη. Η σοφία του Μακιαβέλη λέει: κυβερνήστε πρώτα τον εαυτό σας. Κάθε αυτοκρατορία ξεκινά από το μυαλό. Πειθαρχήστε τη σκέψη σας και καμία προσβολή, αποτυχία ή απώλεια δεν μπορεί να σας κλονίσει. Ένα μυαλό που υπακούει στον κάτοχό του αναδιαμορφώνει τον κόσμο. Επιβεβαιώστε το εξής: διοικώ την πραγματικότητά μου μέσω του μυαλού μου. Μάθημα 2. Συναισθηματική κυριαρχία. Τα συναισθήματα είναι ισχυρά, αλλά όταν σας καθοδηγούν, θολώνουν την κρίση και σαμποτάρουν τη στρατηγική. Η πτώση των περισσότερων ανθρώπων δεν είναι η άγνοια, είναι η παρορμητικότητα. Ξεσπούν σε θυμό, συρρυκνώνονται από φόβο ή καταραίουν από απελπισία, εκθέτοντας τις αδυναμίες τους. Ο Μακιαβέλη παρατήρησε ότι οι άνθρωποι κινούνται από την αγάπη ή τον φόβο, αλλά η σοφία ασκούν και τα δύο χωρίς να καταναλώνονται. Η συναισθηματική κυριαρχία δεν είναι ψυχρότητα. Είναι εντολή. Νιώστε βαθιά, αλλά ενεργήστε συνειδητά. Παρατηρήστε τα συναισθήματά σας και μετά επιλέξτε το ρόλο τους. Ένα αποστασιοποιημένο μυαλό παραμένει κοφτερό, διαπερνώντας το χάος με σαφήνεια. Όταν οι άλλοι βλέπουν την ηρεμία σας, διστάζουν. Όταν δεν μπορούν να σας προβλέψουν, διστάζουν. Αυτή η απρόβλεπτη ικανότητα είναι δύναμη. Η αποστασιοποίηση μετατρέπει τον πόνο σε διορατικότητα, την προδοσία σε σοφία και την απόρριψη σε καύσιμο. Αντί να ρωτάτε, γιατί εγώ, ρωτήστε, τι με διδάσκει αυτό, αυτή η μετατόπιση χτίζει ένα μυαλό που καμία καταιγίδα δεν μπορεί να διαπεράσει. Ο Μακιαβέλη είπε: αυτός που κυριαρχεί στα πάθη του, κυριαρχεί στη μοίρα του. Παραμείνετε ψύχρεμοι υποπειρά, σιωπηλοί υποπίεση και ακριβείς στο χάος. Επιβεβαιώστε το: νιώθω τα πάντα, αλλά δεν αποκαλύπτω τίποτα. Μάθημα 3. Ελευθερία από την επικύρωση.
Η αναζήτηση της επιδοκιμασίας είναι μια λυσίδα που δένει ακόμη και τα πιο δυνατά μυαλά. Οι περισσότεροι ζουν για συμπάθειες, χειροκροτήματα ή αποδοχή, μετρώντας την αξία τους με βάση τις απόψεις των άλλων. Αλλά κάθε φορά που λαχταράς την επιβεβαίωση, παραδίδεις τον έλεγχο. Ο Μακιαβέλη προειδοποίησε ότι όσοι βασίζονται στους άλλους για τιμή δεν έχουν πραγματική εξουσία. Όσοι αναζητούν την επιδοκιμασία στρεβλώνουν τον εαυτό τους για να ταιριάζουν στις προσδοκίες. Οι ισχυροί διαμορφώνουν τις προσδοκίες ώστε να ταιριάζουν σε αυτούς. Απελευθερωθείτε από την ανάγκη να σας αρέσουν και γίνεστε άτρωτοι στη χειραγώγηση. Η επιδοκιμασία είναι ένα λουρί. Οι άνθρωποι σας επενούν όταν τους υπηρετείτε και σας περιφρονούν όταν δεν τους υπηρετείτε. Όταν δεν χρειάζεστε πλέον τα νεύματά τους, ενεργείτε με σκοπό, όχι με φόβο. Ο σεβασμός δεν παρακαλείται. Επιβάλλεται μέσω της παρουσίας και της δράσης. Οι επικριμένοι γίνονται θρύλοι πριν επενεθούν. Εστιάστε στα αποτελέσματα, όχι στα συναισθήματα. Ένα μυαλό απαλλαγμένο από εξωτερική κρίση είναι ασταμάτητο. Επιβεβαιώστε το. Σφυριλατώ το σεβασμό, δεν επιδιώκω την επιδοκιμασία. Μάθημα 4. Η νοοτροπία του κυνηγού. Η ζωή χωρίζει τα μυαλά σε δύο, κυνηγούς και κυνηγημένους. Οι κυνηγοί κινούνται με εστίαση, υπομονή και ακρίβεια αιών, οι κυνηγημένοι αντιδρούν με φόβο, δισταγμό και αμφιβολία. Η διαφορά δεν είναι η δύναμη, είναι η νοοτροπία. Ο Μακιαβέλη συμβούλευε τους ηγεμόνες να συνδυάζουν το θάρρος του λιονταριού με την πονηριά της αλεπούς. Οι κυνηγοί παρατηρούν σιωπηλά, χτυπούν στρατηγικά και δεν αποκαλύπτουν ποτέ την πλήρη πρόθεσή τους. Οι κυνηγημένοι σπαταλούν ενέργεια στον πανικό ή στην υπερβολική σκέψη. Για να γίνεις κυνηγός, εξάλειψε την αμφιβολία, ο δισταγμός διαβρώνει τη δύναμη. Μελέτησε το περιβάλλον σου όπως ένας θηρευτής παρακολουθεί το θύραμα, σημειώνοντας αδυναμίες, απειλές και ευκαιρίες. Δράσε με πρόθεση, όχι με παρόρμηση. Ο συγχρονισμός είναι το όπλο σου, η σιωπή, η ασπίδα σου. Οι κυνηγημένοι αναζητούν την έγκριση, οι κυνηγοί διεκδικούν τον έλεγχο. Ο Μακιαβέλη είπε: όσοι περιμένουν την άδεια ζουν κάτω από αυτούς που ενεργούν. Κινήσου σαν μάστερ στο σκάκι, υπολογισμένος, απρόβλεπτος και ασταμάτητος. Επιβεβαίωσε το εξής: δράω με ακρίβεια. Μάθημα 5. Η τέχνη της απόκρυψης. Ένα επικίνδυνο μυαλό κρύβει την αλήθεια του πίσω από μια μάσκα. Η δύναμη ευδοκιμεί στο μυστήριο, όχι στην αποκάλυψη. Ο Μακιαβέλη δίδαξε ότι οι ηγεμόνες πρέπει να φαίνονται ενάρετοι ενώ ενεργούν όπως χρειάζεται. Η απόκρυψη δεν είναι απάτη, είναι στρατηγική. Μην αποκαλύπτετε τίποτα ενώ παρατηρείτε τα πάντα. Τα αδύναμα μυαλά λαχταρούν να γίνουν κατανοητά. Τα ισχυρά παραμένουν ενίγματα. Όταν οι άλλοι γνωρίζουν τα κινητρά σας, τα εκμεταλλεύονται. Όταν δεν μπορούν να σας διαβάσουν, διστάζουν. Αυτός ο δισταγμός είναι το πλεονέκτημά σας. Μιλήστε λιγότερο, ενεργήστε συνειδητά και αφήστε τη σιωπή να πυροδοτήσει την περιέργεια. Η αντίληψη διαμορφώνει τη δύναμη περισσότερο από την αλήθεια. Φαίνεστε ήρεμοι ενώ σχεδιάζετε, αδύναμοι ενώ ανοικοδομείτε, ακίνδυνοι ενώ χτυπάτε. Ένα μυαλό που δεν μπορεί να διαβαστεί δεν μπορεί να ιτηθεί. Επιβεβαιώστε το εξής: η σιωπή μου είναι η δύναμή μου. Μάθημα 6. Αόρατη επιρροή. Η μεγαλύτερη δύναμη είναι αόρατη. Οι θορυβώδεις ηγέτες πέφτουν γρήγορα, μπερδεύοντας την προσοχή με τον έλεγχο. Ο Μακιαβέλη σημείωσε ότι η αληθινή κυριαρχία γίνεται αισθητή, όχι ορατή. Επιρροή χωρίς επίδειξη, εντολή χωρίς βία. Αυτή είναι η κυριαρχία. Η λεπτή χειραγώγηση, η καθοδήγηση των σκέψεων χωρίς απέτηση υπακοής, δημιουργεί απόλυτο έλεγχο. Όταν οι άλλοι πιστεύουν ότι οι ιδέες σας είναι δικές τους, η δύναμή σας είναι ανέγκυχτη. Κινηθείτε ήσυχα. Αφήστε την παρουσία σας να αλλάξει τη συμπεριφορά και αφήστε την απουσία σας να παραμείνει. Ένα μυαλό που διαμορφώνει τα αποτελέσματα χωρίς αντιπαράθεση λυγίζει την ίδια την πραγματικότητα. Επιβεβαιώστε το εξής: η επιρροή μου μιλάει πιο δυνατά από τα λόγια. Μάθημα 7. Εσωτερική κυριαρχία. Πριν κυβερνήσετε τον κόσμο, κατακτήστε τον εαυτό σας. Ο μεγαλύτερος εχθρός βρίσκεται μέσα σας: παρορμήσεις, φόβοι, αμφιβολίες. Ο Μακιαβέλη είπε ότι η πρώτη νίκη είναι η αυτοκυριαρχία. Διοικήστε τις παρορμήσεις σας και θα διοικείτε την πορεία σας. Νιώστε τον πειρασμό, αλλά επιλέξτε το timing. Νιώστε το χάος, αλλά χτίστε τάξη. Η αυτοκυριαρχία δεν είναι καταστολή, είναι ακρίβεια. Κάθε συγκρατημένη αντίδραση ενισχύει το νοητικό σας μαχαίρι. Ένα πειθαρχημένο μυαλό μετατρέπει τις προκλήσεις σε ευκαιρίες και το θυμό σε μοχλό. Η συνέπεια χτίζει αξιοπιστία. Ο έλεγχος γεννά το αναπόφευκτο. Επιβεβαιώστε το: κυριαρχώ πλήρως τον εαυτό μου.
Μάθημα 8. Ενισχύοντας το νου. Ο κόσμος βομβαρδίζει το μυαλό σας με επένους, κριτική και περισπασμούς. Οι περισσότεροι αφήνουν αυτά να διαπερνούν την ηρεμία τους, διαρρέοντας δύναμη με κάθε αντίδραση. Ο Μακιαβέλη προέτρεψε να χτίσετε άμυνες που κανένας εχθρός δεν θα μπορούσε να παραβιάσει. Το νοητικό σας φρούριο, σφυριλατημένο μέσα από τη σιωπή, την εστίαση και την αποστασιοποίηση, αποθεί το χάος. Προσβολές γλιστρούν, ο έπαινος περνάει και οι προκλήσεις δεν βρίσκουν έδαφος. Φυλάξτε την προσοχή σας σαν θησαυρό. Κάθε χαμένη στιγμή αποδυναμώνει τα τείχη σας. Ένα οχυρωμένο μυαλό φιλτράρει την πραγματικότητα, επιλέγοντας τι εισέρχεται. Σταματήστε πριν αντιδράσετε, αξιολογήστε πριν πιστέψετε. Ένα ακλόνητο μυαλό είναι μια αυτοκρατορία. Επιβεβαιώστε το εξής: το μυαλό μου είναι το οχυρό μου. Μάθημα 9. Εξουσία χωρίς σύμβολα. Οι αληθινοί ηγεμόνες δεν χρειάζονται στέματα. Η επιρροή τους πηγάζει από την παρουσία, όχι από τους τίτλους. Ο Μακιαβέλη γνώριζε ότι η ορατή εξουσία εξασθενεί, αλλά η εσωτερική βεβαιότητα διαρκεί. Ηγηθείτε μέσω σταθερότητας, όχι απαιτήσεων. Ψυχραιμία σας στο χάος, η αποφασιστικότητα στην αμφιβολία και η ισορροπία στην επιτυχία προσελκύουν τους άλλους ενστικτωδώς. Οι άνθρωποι εμπιστεύονται την ηρεμία, όχι τους θορυβώδεις. Κυβερνήστε μέσω δράσης, όχι δηλώσεων. Καθοδηγήστε με σοφία, όχι με βία. Όταν η ενέργειά σας διατάζει χωρίς να διεκδικείτε ηγεσία, γίνεστε μαγνητικοί. Επιβεβαιώστε το εξής: ηγούμε χωρίς τίτλους. Μάθημα 10. Το μακιαβελικό νου. Το να ενσαρκώνεις τη μακιαβελική νοοτροπία σημαίνει να γίνεις η ίδια η δύναμη, όχι να την κυνηγάς, αλλά να τη ζεις. Ο Μακιαβέλη δίδαξε ότι η διαρκής κυριαρχία προέρχεται από πειθαρχημένα μυαλά, όχι από τύχη. Δείτε τον κόσμο όπως είναι, όχι όπως επιθυμείτε να είναι. Μελετήστε μοτίβα, όχι συναισθήματα. Αποτελέσματα, όχι δικαιολογίες. Η αδυναμία είναι δεδομένα, η προδοσία είναι μάθημα, το χάος είναι ευκαιρία. Ισορροπήστε τη στρατηγική με την ηθική, ασκώντας την εξουσία ως ουδέτερη ενέργεια που διαμορφώνεται από την πρόθεση. Δράστε αποφασιστικά, προσαρμοστείτε ρευστά και παραμείνετε ακλόνητοι. Ένας μακιαβελικός δεν αγωνίζεται για την κυριαρχία, γίνεται αυτή. Παρουσία του αναδιαμορφώνει την πραγματικότητα, η ηρεμία του επιβάλλει υπακοή. Επιβεβαιώστε το εξής: το μυαλό μου κυβερνά τα πάντα. Τώρα έχετε δει το μονοπάτι προς την ψυχική αητιτότητα. Ο κόσμος υποκλίνεται σε εκείνους που ελέγχουν τις σκέψεις τους, φημώνουν τις αμφιβολίες τους και ενεργούν με ακρίβεια. Το μυαλό σας είναι το φρούριο σας, η πειθαρχία σας το στέμμα σας. Κάθε βήμα μπροστά ακονίζει την αιχμή σας. Αν αυτό αναδιαμόρφωσε την οπτική σας, κάντε like, κοινοποιήστε και εγγραφείτε για περισσότερα σχετικά με την ψυχική κυριαρχία. Αφήστε αυτή την τελευταία επιβεβαίωση: το μυαλό μου είναι η αυτοκρατορία μου.